σε επίπεδο δηλώσεων έχουμε ακούσει πάρα πολλά τις τελευταίες ημέρε ημέρες και για τις προκλήσεις από πλευράς της Ελλάδας όπως λένε οι Τούρκοι. Τώρα βλέπουμε ότι έχει ενοχλήσει πάρα πολύ η εξοπλιστική θωράκιση της Ελλάδας και αναφέρθηκε σε αυτό ο υπουργό Άμυνα, μάλιστα, ο κ. Σακάρ. ναι, ο, ο Καρ για πολλωστή φορά, γιατί το έχουμε ακούσει, εγώ νομίζω αν θυμάμαι καλά, ή έξι ή επτά φορές, αλλά αυτή η εξι η επτα φορες αλλα αυτη τη φορα το έπαιξε στην εφημερίδα Χουριέτ και λίγο πιο αναλυτικά, όπου ε, φαίνεται ότι το εξοπλιστικό, η εξοπλιστική κινητικότητα της Ελλάδας δηλαδή δεν είναι μόνο η αγορά των ραφάλ mm -hmm. δεν είναι μόνο η ε, κινητικότητα της φρεγάτες ακόμα και η... Η, η επανεμφάνιση των ε, μοιράζ, ε, επειδή υπάρχει μια τεχνική υποστήριξη από τη Γαλλία mm -hmm. και αυτό ε, φαίνεται ότι ενοχλεί. Ο, ε, ο εξυγχρονισμό των F16 που αποφασίστηκε και από την προηγούμενη κυβέρνηση, ε, την ελληνική κυβέρνηση, δηλαδή. Ε, ε, ναι, ναι, Σύπρακα, Δηλαδή, ε, να ευαίρε. τα λέμε κι άλλα. Εμεί το βλέπουμε ω Ελλάδα, δεν το βλέπουμε ποια κυβέρνηση το έχει κάνει. Α, όλη αυτή η κινητικότητα ότι ξεκίνησε το πρόγραμμα αυτό τον F16. Αλλάζει, ξέρετε, το έχουν γράψει εδώ και το έχουν πει και αναλυτές. αλλάζει η ισορροπία. Δηλαδή, τέλος του 2021, στο Αιγαίο mm -hmm. θα αρχίσει να αλλάζει η ισορροπία, διότι δηλαδή, θα έχουν τα 18 ραφάλ, θα, αρχί, θα, αρχ, θα αρχίσουν να φτάνουν και τα πρώτα F-16 τα εξυγχρονισμένα και η Τουρκία δεν, δεν θα παραλαμβάνει τα F-35, τα mm -hmm. F-16 είναι παλαιότερα. Ο στόλος ο ελληνικός εξυγχρονίζεται. Όλο αυτό φαίνεται ότι έχει προκαλέσει μια, μια ενόχληση. Και φτάνει στο σημείο που να λέει ότι είναι φανερή η ισχύ τη Τουρκία mm -hmm. ε, και του τουρκικού στρατού. Είναι ένα από του πιο ισχυρού στρατού του κόσμου, λέει η Ελλάδα δεν μπορεί να φτάσει πουθενά με την αγορά 3-5 αεροσκαφών. 18 αγοράζει τώρα ναι, βέβαια. Ναι. Και την προμήθεια 3-5 πλοίων. Άρα δεν υπάρχει αρκούν, μια προσπάθεια υποβάθμιση των κινήσεων από την πλευρά της Ελλάδας, σε από τη Ελλάδα ό,τι αφορά την πλευρά τους πλευρά του εξοπλισμού. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, αυτή ναι, τη του Κάτι ξέρει. δεν είναι πολιτικό, ξέρει. Είναι από το αν δεν, αν δεν ενοχλείται η Τουρκία από τα εξοπλιστικά τη Ελλάδα, γιατί ασχολείται ολόκληρο Σακάρ. Αφού είναι αμεληταία τα εξοπλιστικά τη Ελλάδα, κακώ ασχολείται. Κακο... Για να μην, για να μην... Εκείνος το εξηγεί ως εξής, για να μην δαπανίσει χρήματα ο ελληνικός λαός. Καλά, ας το λαό, ξέρει ε, ο λαός, εντάξει. Κα, κα, καλά. Κοιτάξτε, ας κοιτάξει καλά, εκεί που κάνει... δίνουν ψωμί σε απα... διατίμηση ε, το ψωμί ε, του Ιμάμογλου ε, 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 και ας τους Έλληνες. Απαντήσω... Εγώ δεν θα απαντήσω σε κανένα κάτω σε κανένα, το Ερντογάν. Δεν λέω αυτό. Εγώ λέω το εξή: Ότι η Τουρκία τον τελευταίο, τα τελευταία χρόνια εξοπλίζεται και εκείνη, mm. δηλαδή έχει παραγγείλει 135 τα οποία δεν ε, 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 υποβρύχια ναυπηγή, τέσσερι φρεγάτε εσωτερική. Έτσι, είναι, μια αφηγή, τεράστια κούρσα εξοπλιστική, εξοπλιστική. Αλήθεια είναι. Μια Λέβαια. τεράστια επένδυση και ε, να ε, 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 ενοχλεί η ελληνική επένδυση. Αυτό μπορούμε να πούμε Φέσιο, και ούτω να λοιπόν, συνεχίσουμε. Πριν πάμε στην τώρα επόμενη... στα άλλα ερευνητικά πλοία κλπ., γιατί είχαμε δηλώσει από την πλευρά του ντομέ του Τούρκου Υπουργού Ενέργεια. στο Τσεσμέ, καταρχά, το ωκεανογραφικό το οποίο είχε πάει, είχε επιστρέψει στο λιμάνι. Τώρα ξέρουμε τι κάνει, πού είναι. Προσωπικά δεν γνωρίζω. Μην πω ψέματα. Είχε, είχε, πάει στο λιμάνι τη Μήνη, σαν να και Νομίζω δεν είναι στη φάση που ενοχλούσε τόσο πολύ mm -hmm. την προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή, εγώ αυτό καταλαβαίνω, αυτό ξέρω. Mm -hmm. Τώρα από εκεί πέρα, το πώ θα συνεχιστεί η κατάσταση με τον Τζεσμέ, το, τεσμέ, το mm -hmm. ξέρω. εμφανίζονται ναι, ξανά οι απειλητικοί, απειλητικοί οι Τούρκοι, μάλλον. Δηλαδή, ο κ. Ντον Μέζ, το παιδί χθε, ναι, επανέφερε πάλι τα, την προηγούμενη φάση. Δηλαδή, το Μπαρμπαρό, το Ρουτσρέι και όλα αυτά. Νομίζω, αν δούμε και τη δήλωση, γι' αυτό και ήθελα να τη δείξω όλοι, θα καταλάβουμε ότι αφήνει ένα περιθώριο mm -hmm. δύο-τριών μηνών και mm -hmm. ε, για τον Παρμπαρό. τον πήγε σε ναι. ένα πηγείο για μεγάλη συντήρηση, λέει. Μετά ε, το Ρούτσε στην Ατάλια μέχρι τον Ιούνιο η Ναύτεξ. Mm -hmm. εκεί, και το, και, το στο Γεωτρύπανο θα πάει κάποια στιγμή, αφού έρθουν τα δεδομένα από τον Μπαρμπαρό, στο οποίο είναι ένα πηγείο και στο Ρούτσε. Δηλαδή δίνει ένα περιθώριο ναι. διπλωματία ναι. για δύο-τρει μήνε. Το Κυπριακό, θα ξαναδώσουμε στο τραπέζι όμω. ζεστή όμω την προειδοποίηση δε, ότι δε, αν τα πράγματα α, δεν πάνε όπω θέλουμε, εμεί θα επιστρέψουμε εκεί νοήτε. που ήμασταν το 20. Έτσι ακριβώ. 25 Μαρτίου έχουμε ε, την, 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 την Ευρωπαϊκή Συνόδο. Διενετικέ επαφέ. 1 mm. 1η Μαρτίου έχουμε. Έτσι ακόμα διενετικέ επαφέ δεν έχουμε. Περιμένουμε. Λοιπόν, και μέσα από το κλίμα λέει: Έχουμε τα, τα πλοία, έχουμε και τον κύριο Τρύπανο. Κάποια στιγμή θα πάνε. Εντάξει, βέβαια μπορεί να επικαλεστούν και μετά τεχνικού λόγου κτλ. Να μην πάνε. Mm. Αν προχωρήσει αυτό, αφήνει ανοιχτό. Αλλά. <συντικά> ακριβώ, <αρίβολα>, δείτε το. Μάλιστα, μάλιστα. Μισουρέσου το İnşallah orası da işte 2-3 ay içerisinde o bakımları tamamlarsak yine hı hı. E, görev yerine Antalya'nın hemen hı hı. açıklarında 3 e, boyutlu e, sismik çalışmalarına devam ediyor. E, bir başka e, gemimiz Yavuz biliyorsunuz sondaj gemimiz. Hı hı. O da şu anda Mersin taş ucunda. E, Barbara Sayrettin Paşa'dan ve MTA'dan gelecek 3 e, boyutlu verilerin değerlendirmesini müteakip. Τώρα θα δούμε τον Υπουργό Άμυνα για να επιστρέψουμε λίγο στον κύριο Ακάρε Έκανε πολλέ δηλώσει και ενδιαφέρουσε τι τελευταίε ώρε. Αναφέρθηκε και στι ΗΠΑ και τα F-35. Τι είπε εδώ, Μανώλη. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα με τι τις ΗΠΑ. Βεβαίω είναι εκ το οικονομικό, δηλαδή υπάρχει η δίκη τη Halk Bank. Αν θα υπάρχουν ποινέ πολύ βαριέ εναντίον τη Τουρκία, ιδίω τη Τουρκική Τράπεζα, που μπορεί να προκαλέσει πολύ σοβαρό πρόβλημα στην τουρκική οικονομία. Αλλά στα ζητήματα του εξοπλιστικά που αφορά τον κύριο Ακάρη είναι ε, τα F-35 που δεν παραλαμβάνει από τι ΗΠΑ. Έχει παραγγείλει η Τουρκία 100, συμπαραγωγό χώρα την ΑΠΕΚ, την έχουν αποκλείσει mm -hmm. ε, και η Τουρκία δεν τα παραλαμβάνει. Αυτό εκφράζει παράπονο, λόγω των S-400 γίνεται mm -hmm. αυτό. Mm -hmm. ε, Βεβαίω, μέσα στην εβδομάδα ο κύριο Ακάρη είχε πει ότι στείλαμε και επιστολή την οποία δεν απάντησαν ποτέ οι Αμερικανοί. Δηλαδή, τέτοιο κλίμα επικρατεί. Ε, βέβαια, ε, όπω είπα και στο προηγούμενο θέμα. Το θέμα είναι το πού θα κατευθυνθεί η Τουρκία. Οι ΗΠΑ mm -hmm. τώρα δεν κοιτάνε μόνο του 400 Το θέμα οι 400 είναι η αφορμή. Ε, ε, δηλαδή, ε, με, όταν ε, ενεργειακά η Τουρκία θα εξαρτάται στο μέλλον και με το φυσικό αέριο, με δύο αγωγούς, με πυρηνικό σταθμό, με εξοπλιστικά ρώσικα. Εντάξει, προσπαθεί, με προσπαθεί τουρισμό να πατήσει ρωσικό, σε δύο βάρκες, Μανώλη, η Τουρκία. Ρωσικά. Δύσκολο πράγμα το ε, οι ε, αυτό. Είναι δύσκολο, γι' αυτό δεν παραλαμβάνουν και τα F-35. Υπά... και βεβαίω υπάρχει εμπάργκο για άλλα ανταλλακτικά που αφορούν mm -hmm. τα υπόλοιπα αμυντικά συστήματα τη και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Ε, και νομίζω σε αυτό το κλίμα μέσα ο κ. Ζακάρη εξέφρασε το παράπονο του ότι υπάρχουν, δι δείχνουν διάφορε αφορμέ οι ξένε δυνάμει, που mm -hmm. ε, δεν είναι μόνο οι ΗΠΑ, και άλλε χώρε όπω ο Καναδά που δεν δίνει τι κάμερε κτλ. και εκφράζει τα παράπονά του. Νομίζω ότι mm -hmm. τα παράπονα φαίνεται ότι δεν θα επιληθούν πολύ γρήγορα. dostlarımız, müttefiklerimiz bir şekilde istenilen parasını ödediğimiz parçaları, parasını ödediğimiz malzemeyi bize vermemekte ısrar ediyorlar. Yapılan tüm girişimlere rağmen maalesef bu konuda ciddi bir sıkıntı var, ciddi bir rahatsızlık var. Herhangi bir ambargodan bahsedilmiyor, herhangi bir tahtitten bahsedilmiyor. Fakat şu veya bu sebeple bazen işte bürokratik sebepler, bazen efendim işte mali sebepler, bazen işte ara şeyler, iklim şartları, bazen işte salgın sebepleri bu işler uzayıp gidiyor.